Μαμά. Πού είναι η μαμά Σύμπα? Πού είναι η μαμά, αγόρι μου? Πού είναι η μαμά? Είναι μαμά, αγόρι μου. Είναι μαμά, παιδιά μου. Αμόρε, πώς δίνει τη χαρά του το αγόρι μου. Πώς τη δίνει τη χαρά του, μωρέ. Δώσε φυλάκι, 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 φυλάκι μου, δώσε ένα φυλάκι. Δώσε ένα φυλάκι μου, μωρέ.